κατάλληλο για γενική παρακολούθηση. Καλό απόγευμα σε όλους. Ένα θέμα για το οποίο δεν μιλούμε συχνά, για κάποιο λόγο δεν ξέρω, είναι η διαταραχή ελλειμματικής προσοχής με ή χωρίς υπερκινητικότητα. Και αυτό το θέμα το έφερε κοντά μας ένας νεαρός φοιτητής σκηνοθεσίας, διεύθυνσης φωτογραφίας, film production, ο Κρίστοφερ Παπαδόπουλος. Τον ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα, Ελίτη, και καλή χρονιά. Καλή χρονιά και σε ευχαριστούμε πολύ που το φέρνεις στην επιφάνεια. Θα μας πει στη συνέχεια πώς και γιατί, μαζί με την μητέρα του που έχει έρθει ειδικά για να μας μιλήσει από την άλλη πλευρά πώς το βιώνει η οικογένεια, πώς το βιώνει μια μητέρα, γιατί ο Κρίστοφερ ακριβώς το έχει δει, το έχει αντιληφθεί, έχει φτιάξει τον τρόπο να το καταλάβουμε όλοι εμείς, αλλά να δούμε και λίγο το πρίσμα της μητέρας ή της οικογένειας. Να καλωσορίσω την πολύ αγαπημένη δόκτωρα Κατερίνα Πατήχη. Ευχαριστούμε, Κατερίνα μου, που είσαι μαζί μας. Αναγεννητική, αισθητική, ιατρική και όχι μόνο. Αλλά εδώ είσαι ως μητέρα του Κρίστοφερ. Και μόνο σαν μητέρα του Κρίστοφερ. Για να ακούσουμε λίγο πώς βιώσατε όλο αυτό και πώς το βιώνουμε γιαγιάδες, παππούδες, μητέρες, πατέρες, το όλο. Ευχαριστούμε πολύ τη Φωτεινή Δημητρίου, κλινική ψυχολόγο, που βρίσκεται μαζί μας. Με μεγάλη χαρά βρίσκομαι εδώ σήμερα μαζί σας και πολύ ευχαρίστως έτσι θα συζητήσουμε για τη ΔΕΠΗ, που είναι έτσι ένα θέμα και των ημερών, επίκαιρο, αλλά και ένα θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολλούς γονείς. Και δεν το καταλαβαίνουμε κιόλας. Δηλαδή, λέμε, το μωρό μας είναι άταχτο. Ή το μωρό μας δεν κάθεται να το πω. Κάπως έτσι δεν ξεκινούν όλα. Άταχτο, τεμπέλικο, διαβάζει, βαριέται στο σχολείο. Είναι όλα χαρακτηριστικά που πολλές φορές αποδίδουν τόσο οι ίδιοι οι γονείς. Γελούν, το πρόσεξε ότι γελούν μεταξύ τους. Κάτι τους λέει όλο αυτό. Κάτι σου θυμίζει. Άρα, τεμπέλικο, υπερκινητικό, άταχτο, δεν κάθεται να το πω. Φωνάζει, δεν συγκεντρώνεται εύκολα, δεν κάνει τα μαθήματά του, δεν κάθεται έναν τόπο, το τρέχω από πίσω συνεχώς. Οι γονείς γνωρίζουν καλύτερα και από μικρή ηλικία τα παιδιά τους και τα παρατηρούν. Είναι οι κύριοι παρατηρητές των παιδιών τους, οι κύριοι φροντιστές. Οπότε είναι αυτοί οι οποίοι αντιλαμβάνονται από νωρίς και συγκρίνοντας και με τα άλλα παιδιά ότι κάτι δεν πάει καλά. Βεβαίως, πρέπει να πω αρχή Φωτεινή, ότι όπως εγώ μιλώ για μένα, για τη δυσλεξία. Πολλά άτομα με διαταραχή ελλειμματικής προσοχής έχουν και δυσλεξία, κάποια όχι όμως, έτσι. Πολύ σωστά το λέτε, γιατί συνήθως σε έναν πολύ μεγάλο ποσοστό, νομίζω κυμαίνεται κάπου στο 80%, η ΔΕΠΗ δεν είναι μόνη της. Συνοδεύεται, δηλαδή υπάρχει αυτό που λέμε συνοσυρότητα στη δική μας γλώσσα, από μία ακόμη διαταραχή, ειδικά από ειδικές μαθησιακές διαταραχές, από διαταραχές άγχους, διαταραχές στο συναίσθημα. Να σου πω κάτι, να εξομολογηθώ κάτι. Εγώ θα κάνω ένσταση, γιατί όπως το έχω βιώσει και όπως έχω παρατηρήσει άτομα του κύκλου που αντίστοιχα έχουν η δυσλεξία ή όπως τη λέτε διαταραχή ελλειμματικής προσοχής, δεν είναι διαταραχή, είναι ένα μεγάλο συν, ένα μεγάλο ατού, το οποίο θα δούμε καθοδόν πώς και γιατί έχω έτσι έντονη ένσταση στο ότι πρόκειται για διαταραχή. Γιατί οι άνθρωποι που το βιώνουν όπως το βιώνουν καταφέρνουν πράγματα που δεν μπορούν οι άνθρωποι οι άλλοι που δεν έχουν αυτά. Εγώ θα τα πω σύνδρομα, θα τα πω ιδιαιτερότητες. Οπότε να μην φοβηθεί κανείς να αναγνωρίσει αυτό το οποίο είναι, γιατί πια μεγάλες εταιρείες στο εξωτερικό, Μαμούθ, Google, τεράστιες εταιρείες, ψάχνουν άτομα με διαταραχή ελλειμματικής προσοχής, ψάχνουν άτομα με δυσλεξία. Γιατί μπορούν να δουν τα πράγματα έξω από το κουτί. Και με ένα διαφορετικό τρόπο. Με ένα διαφορετικό τρόπο. Πολύ σημαντικό το που λέτε. Ναι. Θα μπορούσαμε έτσι να το συζητήσουμε, γιατί ακριβώς άτομα τα οποία έχουν αυτού του τύπου διαταραχές
ακριβώς έχουν τις δικές τους ικανότητες. Και αν καταπιαστούν, δηλαδή, αν πιαστούν από αυτές και τις εξελίξουν, τις αναπτύξουν, πετυχαίνουν. Λοιπόν, θα σε ακούσουμε στη συνέχεια γιατί έχεις πολλά να μας πεις για όλο αυτό. Να πάμε στην εμπειρία. Είναι ο Κρίστοφερ, ο οποίος το έχει βιώσει. Ναι. Πότε το ανακάλυψες καταρχάς ότι συμβαίνει αυτό το ελλειμματική... Εγώ θα φύγω τη διαταραχή, θα το λέω ελλειμματική προσοχή με ή χωρίς υπερκινητικότητα. Εγώ κατάλαβα ότι το είχα αυτό το πράγμα όταν ήμουν, νομίζω, στο σχολείο, νομίζω ήμουν πρώτη ή Δευτέρα γυμνασίου. Κατάλαβες, έγινε διάγνωση, δηλαδή άρχισες να το υποψιάζεσαι. Άρχισα να το υποψιάζομαι. Καταλάβαινα ότι είχε μερικά πράγματα που έκανα στο σχολείο που μου δημιουργούσαν δυσκολίες. Ας πούμε, εγώ δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ στα μαθήματα πολύ καλά. Δεν μπορούσα να συγκεντρωθώ προπαντός σε μάθημα που δεν μου άρεσε στο σχολείο. Να μείνουμε λίγο σε αυτό. Γιατί σε πράγματα που σου άρεσαν, και θα δούμε και σε λίγο ένα φιλμάκι που έφτιαξες, για να μας πεις πώς το βιώνει το άτομο που αισθάνεται ότι είναι υπερκινητικό, ότι έχει ελλειμματική προσοχή. Δηλαδή μπαίνεις μέσα στον ήρωα και το αφηγείται ο ήρωας. Ναι. Μπορώ να πω ότι είναι σαν... Απολογούμε τα αγγλικά. Τα ελληνικά μου δεν είναι τόσο καλά. Θα προσπαθήσεις με πολύ απλές λέξεις και θα σε βοηθήσουμε κι εμείς. Μπορώ να πω ότι στα μαθήματα που ήμουν καλός στο σχολείο, δηλαδή σε οτιδήποτε δημιουργικό, το γράψιμο στο μάθημα των Αγγλικών, όταν έγραφα ιστορίες. Σου άρεσε? Μου άρεσε πάρα πολύ. Και ότι σου άρεσε, πετούσες? Πετούσα και μπορούσα να χρησιμοποιήσω και το imagination. Φαντασία. Στη φαντασία μου. Μπορούσα να χρησιμοποιήσω τη φαντασία μου, να βγω από την αλήθεια, να μπορούσα να γράψω κάτι ωραίο. Και διότι οι σκέψεις μου συνήθως δεν είναι πάνω σε εκείνο που κάνω εκείνη την ώρα. Έχω τόσες σκέψεις που παίρνουν από το μυαλό μου ταυτόχρονα, που όταν πάω να γράψω κάτι, έχω έναν μπάνκ γεμάτων ιδέες. Και δεν ξέρεις από πού να αρχίσεις. Ακριβώς. Ως παιδάκι, θα πω και στη μητέρα σου, αλλά ως παιδάκι πρώτα ρωτώ εσένα, Κριστόφερ μου, θεωρήσου άταχτο παιδάκι? Ναι. Αυτό που λέμε άταχτο παιδάκι, δεν καθόταν να το πω. Μπορώ να πω ότι εγώ ήμουν και ακόμα είμαι πολλές φορές έναν άτομο που δεν μπορεί να κάτσει πολλή ώρα σε έναν τόπο. Εμένα μου αρέσει να περπατώ, να κινούμε, να κάνω διάφορα πράγματα. Και διότι δεν μπορώ να συγκεντρωθώ πολλές φορές σε έναν πράγμα και να κάτσω, ας πούμε, να πω: έχω ένα πράγμα μπροστά μου. Εγώ τώρα για την επόμενη ώρα θα το κάνω αυτό το πράγμα. Είναι πολύ δύσκολο εγώ να το κάνω αυτό. Ενδιαφέρον. Είσαι συγυρισμένος? Μπορώ να πω ότι τώρα τελευταίος είμαι, αλλά παλιά δεν ήμουν καθόλου. Έμαθες να λειτουργείς τώρα. Παλιά ακούω πολλές φορές και από τη μάμα μου και από τη γιαγιά μου την Αμαλία ότι ήμουν πολλά συγυριστός. Ναι. Αλλά αυτό που ξεχωρίζεις είναι ότι αυτό που αγαπούσες να κάνεις το έκανες με όλη σου την ψυχή, με όλη σου την καρδιά. Ναι, απολύτως. Και τούτο είναι το πολύ σημαντικό το πράγμα. Είναι ότι εγώ κατάφερα να έβρω κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Δηλαδή να κάνω ταινίες, να γράφω, να γυρίζω αυτά τα πράγματα. Το βρήκες αυτό. Και άμα να αρχίσω να το κάνω αυτό το πράγμα και το έχω μπροστά μου, είναι το μόνο πράγμα που μπορώ να πω. Εγώ μπορώ τώρα να κάτσω 3 μέρες. Σε απογειώνει. Ναι. Είσαι δοσμένος. Αλλά υπάρχουν και άλλοι που δεν το βρίσκουν. Ναι, πράγματι. Και τούτον είναι το δύσκολο. Είναι άμα δεν βρίσκει ο άνθρωπος που έχει επειδή δεν βρίσκει αυτό το πράγμα που το γεμίζει. Και στο τέλος σημαίνει ότι προσπαθούν και κάνουν πολλά πράγματα. Δυσκολεύουν και στο σχολείο. Διότι εγώ ήμουν τυχερός που η μάμα μου και μερικοί δασκάλοι στο σχολείο κατάλαβαν ότι το είχα αυτό το πράγμα, διότι μου άρεσε η μουσική. Και οτιδήποτε ξυλουργική που έκαναμε επίσης στο σχολείο, ο μυαλός μου ήταν έτσι. Δοσμένο. Και αυτό συμβαίνει και στη δυσλεξία, το έχω και εγώ αυτό. Ναι. Η δυσλεξία, δεν ξέρω, μας βοηθήσει εδώ η Φωτεινή, η κλινική μας ψυχολόγος. Το ίδιο, όπως λέει ο Κρίστοφερ. Όμως αυτά, επειδή υπάρχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Δηλαδή, αν σου αρέσει κάτι, αν δεν σου αρέσει, απαξίωση. Αυτό που λέμε είναι ένα χαρακτηριστικό που το έχει και ο κάθε άνθρωπος. Δηλαδή, όταν εντοπίσει κάτι που του αρέσει πάρα πολύ. Δεν είναι όπως τον άλλον άνθρωπο.
είναι τρελά. Δηλαδή, έχω δει ανθρώπους να μπορούν να διαβάσουν κάτι που δεν τους αρέσει. Στο Κρίστοφερ προφανώς με τίποτα. Ειδικά στη ΔΕΠΗ, όταν στην πολλή την ώρα διαβάζουν κάτι και ειδικά ως ενήλικες μεγαλώνοντας, χάνουν εντελώς το ενδιαφέρον τους πολλοί άνθρωποι. Από την εμπειρία τη δική μου έχει δίκιο και η Φωτεινή ότι είναι ένα πράγμα που ο κάθε άνθρωπος του αρέσει και είναι συνήθως πολλά πιο... ενδιαφέρεται παραπάνω όταν έχει κάτι μπροστά του που του αρέσει. Αλλά μπορώ να πω ότι με τη ΔΕΠΗ είναι σαν να... είναι πολύ παραπάνω αυτό το πράγμα. Λοιπόν, θα πω και στην Κατερίνα, τη μητέρα σου, πρέπει να πω ότι πήρε τηλεθεάτρια και είπε θα έπρεπε να λέγεται συμπεριφορά ελλειμματικής προσοχής. Εγώ προσωπικά δεν είμαι ειδικός, δεν ανήκω καθόλου στο δικό σας τομέα, αλλά το βρίσκω πολύ σωστό. Κάποια στιγμή πρέπει να γίνει αλλαγή. Ο επίσημος τίτλος δηλαδή είναι διαταραχή ελλειμματικής προσοχής με ή χωρίς υπερκινητικότητα. Αυτό είναι το επίσημο. Είναι ο ορισμός σύμφωνα με το διαγνωστικό εγχειρίδιο των DSM. Έτσι διδάσκεστε. Ναι. Όμως είναι καιρός να γίνει μια αλλαγή. Γίνονται αναθεωρήσεις, ετοιμάζονται καινούργιες εκδόσεις, απλά ακόμα η έκδοση που έχουμε εμείς μέχρι τώρα μεταφρασμένη είναι το DSM-5. Όχι, έτσι είναι, έτσι λέγεται ότι είναι, αλλά θα έπρεπε να άλλαζε γιατί είναι απλά μια άλλη κατάσταση κινητικότητας του μυαλού προφανώς. Θα μας τα πεις, Φωτεινή μου, να τα καταλάβουμε σιγά σιγά. Κατερίνα μου, πώς βίωσες το Κρίστοφερ ως παιδάκι? Ως παιδάκι είχα καταλάβει ότι ήταν κάπως διαφορετικός. Ήταν αρκετά πιο προχωρημένος σε πολλά πράγματα από άλλα παιδάκια της ηλικίας του, αλλά είχε έτσι και ορισμένα χαρακτηριστικά τα οποία τον εβάζαν έξω από το κουτί, όπως λέμε. Είπε ο ίδιος ότι θεωρεί το ζωηρός. Δεν μπορώ να πω ότι ήταν ζωηρός, άταχτος. Απλά δεν μπορούσε να μείνει σε έναν τόπο. Αυτό το ένας τόπος είναι μεγάλη ιστορία για την μάνα. Έπρεπε συνέχεια... Να μπορεί να κάτσει σε ένα δεν σημείο. μπορούσε. Έπρεπε συνέχεια να κινείται. Όταν ήταν, ας πούμε, όταν μιλούσε στον παππού, στη γιαγιά από το Λονδίνο, κρατούσαν το τηλέφωνο και γύριζε. Γύρω-γύρω από το τραπέζι. Δεν μπορούσε να κάτσει σε έναν τόπο. Δεν έκανε αναταξίες. Δεν έσπαζε πράγματα. Ποτέ δεν χρειάστηκε να σηκώσω τίποτε από το σπίτι για να μην τα σπάσει. Από τούτη την πλευρά ήταν φρόνιμος, αλλά ήταν ένα μωρό που δεν μπορούσε να πάει όπως τα άλλα τα παιδάκια, για παράδειγμα, που πήγαιναν στα πάρτι και είχε κάποιον εκεί που, για τη διασκέδαση. Άντε παιδάκια να τραγουδήσουμε. Όλα τα παιδάκια εκεί τραγουδούσαν, κάνετε αυτές τις κινήσεις, όλα τα παιδάκια έκαναν τις κινήσεις. Ο Κρίστοφερ τίποτε. Δεν εννοούσε να υπακούσει σε αυτόν τον κανόνα. Δεν του άρεσε ποτέ η φασαρία. Όταν είχε φασαρία, φέρναμε πάντα πολλά παιδάκια στο σπίτι για να παίζουν, σηκώνεται και φεύγε. Πήγαινε σε άλλο δωμάτιο, διότι δεν άντεχε τη φασαρία. Το πιο χαρακτηριστικό όμως ήταν όταν μεγάλωσε λίγο, όταν ήταν στα 11 χρονών, που όλα τα παιδιά στην Αγγλία κάνουν ένα τεστ. Να πούμε στον κόσμο ότι ζήσατε Αγγλία. Ναι, ζούσαμε Αγγλία μέχρι πρόσφατα. Ο Κρίστοφερ γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Λονδίνο, πήγε στο σχολείο εκεί και πρόσφατα ήρθαμε στην Κύπρο. Αυτές οι εξετάσεις που κάνουν όλα τα παιδιά ήταν 2 κομμάτια. Και μετά που βγήκαν τα αποτελέσματα μου τηλεφώνησε η διευθύντρια να πάω στο σχολείο. Λέω, αμάν, τι έγινε τώρα πάλι. Πήγα στο σχολείο, μου λέει, κάτι δεν είναι εντάξει με τα αποτελέσματα του Κρίστοφερ. Στο ένα τεστ οι βαθμοί του ήταν average, δηλαδή όπως τα περισσότερα παιδιά, τα 11χρονα παιδιά της Αγγλίας. Στο άλλο κομμάτι που ήταν το non-verbal reasoning, για παράδειγμα τους δείχνουν διάφορα σχήματα και λένε ποιο θα είναι το επόμενο σχήμα. Κάτι πιο Άρα εκεί επέτασε, μου λέει η διευθύντρια, δεν γίνεται να είναι πρώτος μέσα στους πρώτους 5 σε ολόκληρη τη χώρα και στο άλλο να είναι... Πότε επιχειρήσατε να κάνετε τεστ?
Κάναμε ένα τεστ πρώτα όταν ήταν περίπου 7 ή 8 χρονών με την Κάθριν, που έδειξε ότι υπήρχε ναι μεν αυτή η υπερκινητικότητα που δεν μπορούσε να κάτσει σε έναν τόπο το πόδι συνέχεια, αλλά από πλευράς νοηματικής νοημοσύνης ήταν πάρα πολύ καλός. Και εκείνα τα πράγματα που τον ενδιαφέραν τα ήξερε πάρα πολύ καλά. Αλλά δεν έγινε σαφές ότι έχει αυτή την ιδιαιτερότητα. Πάντα μας έλεγαν στο σχολείο ότι έχει μία ιδιαιτερότητα. Να δοκιμάσουμε να τον βοηθήσουμε με τούτον τον τρόπο. Επίσημα πότε έγινε γνωστό στην οικογένεια ότι υπάρχει αυτό το ελλειμματική προσοχή? Officially, φέτος. Εντάξει, λέμε το 2024, αρχές του Μάρτη. Και κάθισες τόσα χρόνια και δεν ήξερες γιατί και πώς? Δεν ήξερα σίγουρα, αλλά όπως είπα και πριν, βλέπα και πολλές φορές ένα YouTuber που έκανε βίντεο για αυτά τα πράγματα και το είχε. Και περίγραψε σε ένα βίντεο που έκαμε ακριβώς τι επέρασαν. Και θυμάμαι ο αδερφός μου που ήρθε και γελούσαν και λέει μου, Κρίς, κοίτα αυτό το βίντεο είσαι εσύ. Και είδα το και λέω, πράγματι είμαι εγώ. Άρα σιγά σιγά άρχισες να κάνεις εσύ την αναγνώριση. Αναγνώρισα το εγώ όταν ήμουν στην 8η, εντάξει, δηλαδή Δευτέρα, αλλά ώσπου να σκεφτώ και να πάω να πάρω διάγνωση. Να κινηθεί ο μηχανισμός. Ήταν ως φέτος και είδα και αρκετούς εδώ στην Κύπρο. Είδα και κάποιους ψυχολόγους που ήταν πάρα πολύ καλοί, αλλά και κάποιοι που δυσκολεύαν να μου δώσουν αυτή τη διάγνωση. Πες μου κάτι, εσύ μπορείς να καταλάβεις αν ο άλλος έχει ή δεν έχει αυτή την ίδια ιδιαιτερότητα? Εγώ θα τη λέω ιδιαιτερότητα, συμπεριφορά. Εγώ κάτι που μπορώ να πω είναι, βεβαίως εγώ δεν είμαι ψυχολόγος όπως τη Φωτεινή είναι εδώ, αλλά εγώ μπορώ να το καταλάβω σε έναν άλλον άνθρωπο. Ναι, ως ομοιοπαθής. Ακριβώς. Εγώ μπορώ να βλέπω ένας πολλά καλός μου φίλος, θυμάμαι που τον είδα πρώτη φορά και σκέφτηκα να του πω, μα τούτες οι δυσκολίες που περνάς, νόμιζες ότι διότι είχε την ίδια συμπεριφορά που είχα και εγώ. Ψάξε το, ήθελες να το πεις, και είπα του, ψάξε το. Πήγαινε ψάξε το διότι δυσκολεύεσαι πάρα Μισό πολύ. λεπτό. Θα πάω λίγο στη Φωτεινή και να περάσουμε να δούμε το φιλμάκι. Το οποίο φιλμάκι βασικά λέει, είναι αυτό που κατάλαβα. Μας αποδίδει πώς αισθάνεται αυτός που έχει τη συμπεριφορά της ελλειμματικής προσοχής. Ακριβώς, ναι. Δηλαδή θα μας βάλεις μέσα σου. Ναι. Προσπαθήσαμε να το δείξουμε με έναν τρόπο, να πούμε, πώς θα συμπεριφέρεται αυτή η δυσκολία, η δέπη. Πώς θα συμπεριφέρεται αν ήταν ένας άνθρωπος που έρχεται πίσω σου και σου μιλούσε συνέχεια και λες σου άρχισες το τούτον, πρέπει να το κάνουμε και αυτό, πρέπει να το κάνουμε και αυτό. Θα το δούμε και θα μας το εξηγήσει ταυτόχρονα, γιατί έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Φωτεινή μου, να μείνουμε λίγο στα της ψυχολογίας για να το καταλάβουμε πια από άλλο επίπεδο. Μας είπες, είναι αδυναμία να μένει κανείς συγκεντρωμένος σε μια δραστηριότητα. Μπορεί να μην ακούει όταν του μιλάνε. Με διορθώνεις. Μπορεί να μην ολοκληρώνει μια δουλειά που αρχίζει. Δεν αποφεύγει να κάνει πράγματα που απαιτούν συγκέντρωση, πράγματα που δεν αγαπά να κάνει. Αν θέλεις να μας πολύ το... σωστά. Η απόσπαση προσοχής. Ναι, αν έρθουμε έτσι να δούμε τα πράγματα από την πλευρά της ψυχολογίας, έχουμε κυρίως τρεις ομάδες συμπτωμάτων θα μπορούσαμε να πούμε. Η πρώτη είναι αυτή της απροσεξίας, έτσι όπως ανέφερε και περιγράψε αρκετά χαρακτηριστικά τα συμπτώματα ο Κρίς. Η δεύτερη είναι αυτή της υπερκινητικότητας και η τρίτη είναι αυτή της παρορμητικότητας. Όταν έχουμε έναν απρόσεκτο παιδί, είναι ένα παιδί το οποίο ή ακόμα και ενήλικας μετέπειτα στην πορεία, δυσκολεύεται να ολοκληρώσει δραστηριότητες, δυσκολεύεται να εστιάσει την προσοχή του για ένα χρονικό διάστημα, δυσκολεύεται να παρακολουθήσει μια συζήτηση και χάνεται μέσα στη συζήτηση, δυσκολεύεται να παρακολουθήσει ένα διάλογο, φαίνεται να παρουσιάζει αρκετές δυσκολίες στο να οργανώσει την καθημερινή
καθημερινότητα του, τις ευθύνες του, τι είδους καθήκοντα έχει να κάνει κάθε μέρα. Χάνει πολλές φορές αντικείμενα και ως ενήλικας και ως παιδί, δυσκολεύεται να τα βρει, ξεχνά. Χριστόφερ λέει ναι. Τα βιώνει όλα αυτά, ναι. Ναι, ξεκινά να κάνει κάτι, στην πορεία θυμάται κάτι άλλο, εστιάζει την προσοχή του σε κάτι άλλο, μετά σε κάτι άλλο, μετά σε κάτι άλλο, οπότε παραμένουν αρκετά ανολοκλήρωτα πολλά έργα. Έπειτα υπάρχει το κομμάτι της υπερκινητικότητας, όπου βλέπουμε είτε το παιδί είτε τον ενήλικα να παρουσιάζει έτσι συνεχώς μια νευρικότητα, να κινεί τα χέρια του, τα πόδια του. Νομίζω όλοι μας έχουμε προσέξει πολλές φορές ενήλικες να κινούν νευρικά τα πόδια, τα χέρια τους. Κατερίνα μου, όλα αυτά τα ζούσατε. Άμα είναι κάτι διαφορετικό, πες το. Ναι, σίγουρα. Πάμε. Και θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν σημαίνει ότι όλοι τα έχουν όλα. Ακριβώς. Ναι, πρέπει να το πεις αυτό. Δεν τα έχουν όλοι όλα και δεν έχουν πολύ δέπη επειδή έχουν κάποια. Ξέρεις κάτι, τώρα πολλοί κόσμος θα διαρωτάτε εάν ανήκει σε αυτή την κατηγορία, αν η σύζυγος, ο σύζυγος ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Πράγματα τα οποία μπορεί να μην το είχε διανοηθεί, ότι δεν με ακούει όταν του μιλώ γιατί έχει δέπη. Ακριβώς, δημιουργούνται προβλήματα στις διαπροσωπικές σχέσεις, στις σχέσεις μεταξύ συντρόφων. Πολλά πράγματα. Και λόγω της δέπη, και πολλές φορές βλέπουμε στα άτομα με δέπη να αλλάζουν συντρόφους, ακριβώς επειδή αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα που οφείλονται στη συμπτωματολογία τους, που δημιουργεί κατ' επέκταση δυσπροσαρμοστικές συμπεριφορές. Σοβαρό μιλάς, κάτσε λίγο εδώ, άνω τελεία. Δηλαδή, μπορεί ένας με ελλειμματική προσοχή, θέματα ελλειμματικής προσοχής, να αλλάζει συχνά συντρόφους, γάμους κτλ. Να μην μπορεί ουσιαστικά να σταθεί σε μια σχέση. Ακριβώς όπως είπετε, όπως αναφέρετε το παράδειγμα προηγουμένως, όταν σου μιλώ, με ακούεις. Ναι. Ή ακόμα στις ίδιες τις διαπροσωπικές τους σχέσεις με φίλους. Να φωνάζει μέσα στη συζήτηση, να γίνεται, ας το πούμε, ο παλιάτσος της παρέας, να διακόπτει συνεχώς τους συνομιλητές του, να μην μπορεί να γίνει μια συζήτηση επειδή ακριβώς υπάρχουν ελλείμματα στις κοινωνικές δεξιότητες. Ή πολλές φορές παρατηρούμε, δεν ξέρω αν παρατηρήσετε ποτέ, αλλά στο σούπερ μάρκετ ανυπόμονους ενήλικες να περιμένουν, να δυσκολεύονται να περιμένουν. Δεν περιμένουν στην ουρά και τρέμουν και θυμώνουν. Πολύ σωστά. Το ίδιο συμβαίνει και σε παιδιά. Άρα μπορεί να έχουν. Αρκετά παιδιά που σηκώνονται μέσα στην τάξη, παρουσιάζουν ακαθυσία και γενικότερα δυσκολίες στο κομμάτι της κινητικής δραστηριότητας. Είναι δηλαδή αυτό που λέμε υπερκινητικά. Τα βλέπουμε να μην μπορούν να παρουσιάζουν αυτόν το χαρακτηριστικό, να μην μπορούν να κάτσουν έναν τόπο, να φωνάζουν είτε να μιλούν ακατάπαυστα πολλές φορές. Η ανοργανωσιά που μπορεί να σε διακατέχει, να μην μπορείς να βάλεις τα πράγματα. Στο κομμάτι ακριβώς της διαταραχής στη διάσπαση της προσοχής. Δηλαδή το παιδί δεν μπορεί να οργανώσει, δεν μπορεί να ιεραρχήσει και να βάλει προτεραιότητες. Δυσκολεύεται πάρα πολύ και ως παιδί και ως ενήλικα στη συνέχεια. Και αν είσαι νοικοκυρά, που να βρεις άκρη στο νοικοκυριό σου. Ακριβώς. Συμβαίνουν σε όλα τα επίπεδα αυτά. Τα πράγματα. Επίσης, να πούμε ότι σε σχέση με τη διαταραχή ελλειμματικής προσοχής με ή χωρίς υπερκινητικότητα, ακριβώς επειδή έχουμε μιλήσει για 3 ομάδες συμπτωμάτων, υπάρχουν 3 διαφορετικοί τύποι δέπη. Επίσης, η ένταση στην οποία παρουσιάζονται τα συμπτώματα μπορεί να είναι διαφορετική. Δηλαδή, έχουμε το συνδυαστικό τύπο, όπου συνδυάζει την απροσεξία με την υπερκινητικότητα και την παρορμητικότητα. Υπάρχει ο τύπος μόνο της απροσεξίας, όπου έχουμε συμπτωματολογία μόνο το διαταραχό στην προσοχή. Και συγγνώμη που σε διακόπτω, τι γίνεται με την οδήγηση? Ακόμα ένα θέμα. Δηλαδή, πολύ σοβαρό θέμα. Ακριβώς, γιατί χρειάζεται πρέπει να προσοχή. Το ξέρεις για να λαμβάνεις τα μέτρα σου διπλά, να οδηγείς σιγά, να είσαι πολύ προσεκτικός κτλ. Τα ξέρεις από τι υποφέρεις. Πολλές φορές έχουμε ενήλικες με δέπη, οι οποίοι οδηγούν και όλοι μας τυχαίνει καμιά φορά να χάσουμε την προσοχή μας στον δρόμο και να μην στρίψουμε ή να συνεχίσουμε ευθεία ενώ έπρεπε να στρίψουμε δεξιά-αριστερά. Αυτό το φαινόμενο είναι κάτι που συμβαίνει πιο συχνά στα άτομα με διαταραχή ελλειμματικής προσοχής. Και έτσι, για να κλείσω προηγουμένως, ο τρίτος τύπος είναι αυτός ο οποίος παρουσιάζει μόνο συμπτώματα υπερκινητικότητας, παρορμητικότητας.
Αλλά και η ένταση διαφέρει. Δηλαδή, η ΔΕΕΠ πάλι χωρίζεται σε ήπιας βαρύτητας, μέτριας και σοβαρής βαρύτητας. Τι σημαίνει παρορμητικότητα, Φωτεινή? Παρορμητικότητα είναι η αδυναμία. Παρορμητικότητα ξέρω τι σημαίνει, αλλά στην συγκεκριμένη συμπεριφορά τι σημαίνει. Έχει να κάνει κυρίως με τη δυσκολία στην άρση αναστολών. Δηλαδή, δυσκολεύομαι να ελέγξω την πράξη μου. Έχει να κάνει δηλαδή με τη δυσκολία των ανασταρτικών έλεγχων και στις εκτελεστικές, δηλαδή στις ανώτερες. Ένα παράδειγμα. Για παράδειγμα, θέλω τώρα να φάω αυτό το πράγμα. Ενώ μπορεί να μην πρέπει να το φάω, πηγαίνω και το τρώω. Άρα δεν μπορείς να πεις όχι στον εαυτό σου εύκολα? Να ρωτήσω, ολοκλήρωσες, δεν είναι, Κρίστοφερ? Είναι κάτι πολύ δύσκολο. Ξέρεις που ανήκει στην πρώτη, δεύτερη, τρίτη κατηγορία το? Δεν μπορώ να πω. Είναι mixed. Στην τρίτη είναι mixed το Κρίστοφερ. Είναι και παρορμητικός και να σου πω ένα παράδειγμα παρορμητικότητας, για παράδειγμα. Βλέπω κάτι στο ίντερνετ. Αυτό θέλω να το αγοράσω. Ναι. Και το αγοράζω. Ασχέτως αν έχω λεφτά να το αγοράσω ή όχι. Ναι, κατάλαβα. Είναι σημαντικό αυτό. Ξέρεις, τα παραδείγματα είναι σημαντικά. Ή θέλω, σκέφτηκα ότι... Θέλω κρέπα στις 4 η ώρα, ας πούμε. Ή θέλω να πάω έξω να παίξω. Ασχέτως αν είναι νύχτα. Ή βρέχει. Ναι. Τούτον είναι το παραπάνω, το σημαντικό το πράγμα. Είναι ότι πολλές φορές δεν υπάρχει εκείνη η σκέψη το τι θα γίνει αν το κάνω αυτό το πράγμα. Εγώ είμαι τυχερός που από τον καιρό που ήμουν πολύ μικρός σκεφτόμαι και πάρα πολύ τι θα γίνει αν κάνω κάτι. Αλλά όμως υπάρχει και το αντίθετο. Από τη ΔΕΠ έχω και εκείνη τη δυσκολία πολλές φορές αν πάω να πω να πάω να πίνω τώρα. Να πάω να φάω ένα μπισκότο μικρό. Μετά από μισή ώρα, 3 τέταρτα, πάω να κάνω φαΐν και λέω, μα γιατί δεν πίνω? Είναι εκείνο το πράγμα ότι δεν μπορώ πολλές φορές να σκεφτώ περίμενε ένα λεπτό, πρέπει να το κάνω αυτό σε λίγες ώρες ή να έχω δυσκολία να το κάνω αυτό το πράγμα. Μάλιστα. Θα πάρω 2 τηλεφωνικές και θα πάμε στην ταινία να την δούμε. Ο Γιώργος ρώτησε, μπορείς να έχεις αυτοσυνείδηση του τι είσαι, τι δεν μπορείς να είσαι, ότι σου συμβαίνει αυτό το πράγμα και να βάλεις control ίσως στον εαυτό σου? Μπορείς, αλλά χρειάζεται πάρα πολύ effort, χρειάζεται πάρα πολύ προσπάθεια για να κάνεις αυτό το πράγμα. Εγώ που ξέρω που το έχω, που ξέρω για πολλά χρόνια, αλλά προπαντός εκείνο που με βοήθησε ήταν όταν την πήρα τη διάγνωση μου. Όταν πήγα στο γιατρό και ήξερα σίγουρα, ήταν μετά από εκείνο το σημείο που μπορούσα να πω τώρα έχω σίγουρα... Ξέρω ποιος είμαι, τι μου συμβαίνει, αλλά προπαντός ναι, πάλι είναι δύσκολο να κάνω πολλά πράγματα, αλλά όταν ξέρω εγώ, είναι από αυτό το πράγμα, τουλάχιστον ξέρω το και μπορώ να βρω τρόπους. Αν δεν μπορώ εγώ μόνος μου, μπορώ να μπω μέσα στο ίντερνετ ή να μιλήσω με έναν ψυχολόγο ή να ζητήσω βοήθεια και να πω τι μπορώ να κάνω να το βοηθήσω αυτό το πράγμα από τη στιγμή που το έχω αυτό. Ευχαριστώ. Και από ιατρικής πλευράς, είχαμε μιλήσει για την ψυχολογική πλευρά, αλλά από ιατρικής πλευράς το ότι τώρα έχουμε στα χέρια μας αρκετά είδη φαρμάκων τα οποία μπορούν να βοηθήσουν. Η αμφεταμίνη, για παράδειγμα, ή το methylphenidate. Είναι 2 από τα πολλά που υπάρχουν. Και έχουμε δείξει ότι πραγματικά δουλεύουν και ότι μπορούν να βοηθήσουν άτομα με ΔΕΠΗ να μπορέσουν να συγκεντρωθούν. Μπορούμε να μπούμε λίγο πιο βαθιά αν είναι για το πώς λειτουργούν και γιατί λέμε διαταραχή όπως είχαμε πει πριν και όχι... Εσύ επιμένεις ότι είναι διαταραχή? Είναι διαταραχή. Ως γιατρός, επειδή είσαι γιατρός, όχι γιατρός επ' αυτού, αλλά γενικότερα η γνώση σου μπορεί να σου δώσει... Ναι. Είναι διαταραχή λόγω του development του εγκεφάλου και το ότι δεν παράγει ο εγκέφαλος μας αρκετή νευροδιαβιβαστές.
βασικά. Δεν υπάρχουν αρκετοί νευροδιαβιβαστές. Ναι, βασικά εδώ είναι το πρόβλημα, αλλά μπορούμε να το συζητήσουμε λίγο αργότερα. Μπορεί να κυρία Πατήχη αυτό το πράγμα. Θα το συζητήσουμε αργότερα. Ναι. Λοιπόν, αστείο βέβαια. Πάμε στην κυρία Θούλα. Κυρία Θούλα. Αυτό λέει και υπογραμμίζει ό,τι λέχθηκε στο πρόγραμμα. Σας ευχαριστώ πολύ για τη μαρτυρία. Αυτό το οποίο διαπρέπει είναι αυτό το οποίο του αρέσει. Αυτό που αγαπά ο άνθρωπος, το παιδί, το εγγόνι της κυρίας Αθούλας έχει διαπρέψει. Λοιπόν, πάμε και στην κυρία Γεωργία. Θέλετε κάποιο σχόλιο γι' αυτό το τηλεφώνημα? Φωτεινή. Νομίζω είναι περιέγραφε ξεκάθαρα αυτό που είχατε έτσι. Ωραία. Και είναι ευχάριστο ότι το σχολείο δίνει προσοχή τώρα στα παιδιά. Κυρία Γεωργιά μου, εσείς? Φωτεινή Δημητρίου, αυτό νομίζω μπάζει λίγο στον τόπο μας. Δηλαδή, ποιοι κάνουν το τεστ, πού μπορεί να γίνει το τεστ, διότι η κυρία ανέφερε μερικά χαρακτηριστικά που μας είπατε ότι είναι χαρακτηριστικά του ΔΕΠΗ. Είναι χαρακτηριστικά, όπως είπαμε, αλλά όντως πολλοί άνθρωποι μπορεί να έχουμε κάποια από τα συμπτώματα της αλλά σε λιγοστό ΔΕΠΗ. βαθμό. Αλλά σε μικρό βαθμό, όλοι μας μπορεί να παρουσιάζουμε και να αναγνωρίζουμε και να ταυτιζόμαστε με συμπτώματα της διαταραχής. Όμως θα πρέπει να πληρούνται κάποια κριτήρια με βάση το διαγνωστικό εγχειρίδιο. Πού μπορεί να γίνει το τεστ? Οι αξιολογήσεις μπορούν να γίνουν είτε σε εκπαιδευτικό σχολικό ψυχολόγο, είτε σε κλινικό ψυχολόγο. Έχουν δηλαδή τον τρόπο, το μέσο, τη γνώση να γίνει η αναγνώριση. Σε ψυχίατρο. Μπορούν να γίνουν. Βασικά θα πρέπει να γίνει μια σφαιρική αξιολόγηση και με βάση το σχολικό πλαίσιο, δηλαδή πληροφορίες που να φτάσουν από το σχολικό πλαίσιο, από τους δασκάλους, από τους εκπαιδευτικούς που παρακολουθούν το παιδί, από τους ίδιους τους γονείς, να ληφθεί έναν ιστορικό. Αλλά υπάρχει τεστ. Και δοκιμασίες, βέβαια. Όλα μαζί. Όλα μαζί. Μιλούμε για μια σφαιρική διαταραχή, γιατί πρέπει να γίνει και μια ολιστική αξιολόγηση. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα που θα κοιτάξουμε, για παράδειγμα... Συγγνώμη, Κατερίνα μου, ναι, κυρία Γεωργία μου, πέστε. Απλά, δηλαδή, είναι ομάδα. Βασικά πρέπει να γίνει αξιολόγηση από μεγάλη ομάδα. Αυτό μας είπαν, ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ, Κατερίνα μου. Εμείς. Ένα από τα πρώτα πράγματα που πρέπει να βγάλουμε από την εξίσωση είναι κατά πόσον ακούει το παιδί. Ακούει καλά, ίσως ο λόγος που του λέμε... Αυτό είναι πολύ σωστό να ξέρεις, γιατί όλα τα σκεφτόμαστε εκτός το αν ακούει καλά. Το άλλο που πρέπει οπωσδήποτε να κοιτάξουμε πριν να κάνουμε οποιαδήποτε διάγνωση είναι κατά πόσο, για παράδειγμα, υπάρχει πρόβλημα με το θηροειδή. Υπερθυροειδισμός μπορεί να προκαλέσει πολλά από τα συμπτώματα που βλέπουμε το στα να είναι υπερκινητικό. Και έτσι χρειάζεται και οι ψυχολόγοι για το input των ψυχολόγων, αλλά και από ιατρικής πλευράς πρέπει να γίνει μια σωστή αξιολόγηση. Λοιπόν, πάμε να δούμε την ταινία τώρα. Τι ταινία είναι, το κάνατε πολύ μαζί, αλλά εσύ ήταν δική σου σκέψη, Χριστόφερ. Ήταν δική μου σκέψη που την είχα... Εντάξει, έχει καιρό που σκεφτούμουν να κάνω και μια ταινία σχετικά με αυτό το θέμα, αλλά πέρσι τώρα, λέμε το 2023, ήταν που σκέφτηκα να πάρουμε τη ΔΕΠΗ και να βάλουμε έναν παιδί που έπερασε παρόμοια πράγματα που έπερασε. Το βλέπουμε τώρα, παρακολουθούμε. Εσύ μίλα πάνω στην ταινία. Που έπερασε παρόμοια πράγματα που έπερασα και εγώ. Και να δείξουμε τη ΔΕΠΗ σαν άνθρωπος. Σαν ένας άνθρωπος που ακολουθά έναν άνθρωπο παντού. Δηλαδή η διαταραχή αυτή προσωποποιήθηκε. Ναι. Είναι γι' αυτό που το ονομάσαμε, όπως είδαμε μόλις τώρα στην αρχή, ονομάσαμε την ταινία Me and My Shadow, που σημαίνει εγώ και η σκιά μου. Έδειξαμε τη ΔΕΠΗ σαν αυτή η χρωματιστή σκιά που ακολουθά το παιδί παντού όπου πάει. Τι συμβαίνει? Εδώ στην αρχή βλέπουμε τον κύριο μας το χαρακτήρα, ο Σαμ, που μιλά με μία ψυχολόγο του Πανεπιστημίου. Έχει μόλις δώσει μέσα
έναν assignment, μια εργασία της τάξης, αργά πάλι, για την 4η φορά. Και στέλνει τον ο δάσκαλος και λέει του, άντε Σαμ, νομίζω πρέπει να πας να δεις κάποιο για αυτό το πράγμα, διότι κάτι πάει χ. Και μετά βοήθησε μας, Κατερίνα μου, το έχεις δει εσύ? Ναι, πολλές φορές το έχω δει, αλλά συνέχισε, Κρίστοφερ. Σε καμαρώνει, να ξέρεις. Βασικά, μετά από εκείνον, συνεχίζει και μιλά και εξηγά σιγά σιγά τα πράγματα που περνούσε αν ήταν παιδί. Και αυτά που περνά ο Σαμ, εδώ που τον παίζει ο καλός ηθοποιός και επίσης τώρα και καλός μου φίλος ο Λουκ Μίλιγκαν, που βασικά εξηγά τα πράγματα που περνά. Πολλά από αυτά τα πράγματα που εξηγά πέρασα τα κι εγώ, αλλά πέρασαν το και πολλοί στην ομάδα μας που κάναμε την ταινία. Πήραμε ιστορίες από ένα φίλον, άλλο φίλον, την παραγωγό μας, την καλή, την Λίλη, την Όλμαρτ. Είστε όλοι παιδιά με διαταραχή ελλειμματικής προσοχής ή παράγοντες του? Δεν μπορώ να πω ότι είναι όλοι μας, αλλά αρκετοί. Και αρκετοί επίσης που ούτε καν διαγνωστήκαν, πολλοί επίσης είπαν τους στο σχολείο ότι είναι τεμπέληδες. Ότι δεν είναι καλοί στο σχολείο. Τώρα μπήκαν και κάνουν αυτό το πράγμα που τους αρέσουν και είναι πάρα πολλά καλοί. Άρα μπορεί να έχουν τη συμπεριφορά αυτή. Εκείνο που χαίρομαι πάρα πολύ είναι η ομάδα μας που ήρθε και δούλεψε μαζί μας. Έφυγαν από την ταινία και είπαν μας ότι το περιβάλλον ήταν πολύ θετικό. Θα ήθελαν να δουλέψουν πάλι μαζί μας, διότι δημιουργήσαμε με την παραγωγό μας έναν περιβάλλον που μπορούσε ο κάθε άνθρωπος να δείξει τον αληθινό του το χαρακτήρα. Πάμε λίγο στη Φωτεινή, πάνω στην ταινία. Αυτά που περιγράφει ο Κρίστοφερ. Βασικά, παρακολουθώντας την ταινία, εγώ το κυρίως σχόλιο το οποίο ανέφερα στο Κρίστοφερ ήταν ότι μέσα σε 10 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα κατάφερε να αναδείξει τόσα πολλά συμπτώματα και πόσο έντονα, αλλά επίσης και σε ποιο σημείο απόγνωσης μπορεί να φτάσει έναν άτομο ενήλικα στο οποίο ζει με τη δέπη. Γιατί να φτάσει σε απόγνωση? Σε απόγνωση με την έννοια ότι έχει να παραδώσει μια εργασία και δεν τα καταφέρνει, γιατί ακριβώς διασπάται τόσο πολύ η προσοχή του, οπότε την ώρα που πρέπει να την παραδώσει δεν μπορεί να πιάσει το χρονοδιάγραμμα και έτσι απογοητεύεται, φτάνει σε σημείο που πολλές φορές μπορεί το άτομο να πιστεύει ότι δεν μπορώ να τα καταφέρω, δεν είμαι αρκετός, δεν είμαι άξιος, δεν είμαι αρκετά έξυπνος. Τα πάντα, συγκρίνει δηλαδή ακριβώς, θέματα αυτοεκτίμησης. Ακριβώς, δηλαδή η διαταραχή ελλειμματικής προσοχής με ή χωρίς υπερκινητικότητα επηρεάζει αρκετά την ψυχοσύνθεση του ατόμου και γι' αυτό πολλές φορές έχουμε συνοδές διαταραχές όπως είναι το άγχος και η κατάθλιψη. Γιατί ακριβώς το άτομο σε έναν βαθμό διαμορφώνει μια διαστρεβλωμένη αυτοεικόνα, μια εικόνα εαυτού η οποία είναι βασισμένη στις τραυματικές του εμπειρίες και στα βιώματά του, με αποτέλεσμα και καταστρεμμένη γάμη, όπως μας έχεις πει, σχέσεις, διαπροσωπικές σχέσεις, κοινωνικές, εργασιακές σχέσεις, να είμαι σε μια δουλειά και οι άλλοι να αναγκάζονται να κάνουν πολλά πράγματα τα οποία δεν καταφέρα να ολοκληρώσω εγώ μέσα στην ημέρα, οπότε θυμώνουν μαζί μου, αντιδρούν, αλλάζω δουλειά. Τι συμβαίνει στον άνθρωπο εκείνο που δεν μπορεί να ολοκληρώσει το καθήκον του? Δηλαδή, έχω τώρα να διαβάσω αυτό. Τι συμβαίνει μέσα στο μυαλό του δέπη, του ανθρώπου που έχει αυτή τη συμπεριφορά και δεν μπορεί να κάνει αυτό που πρέπει να κάνει? Μπορείς να μας μεταφέρεις λίγο? Ναι, είναι μια εικόνα από την ταινία, άλλωστε. Όχι, ενώ συνέχισε να μας μιλήσει. Έχει να κάνει σίγουρα με το κομμάτι του ότι δεν μπορούν να εστιάσουν επαρκώς την προσοχή τους, αλλά ταυτόχρονα... Ναι, αλλά γιατί δεν μπορούν να εστιάσουν? Κόβεται, είπε ο Κρίστοφερ, από άλλες σκέψεις. Έχει να κάνει, πρώτα απ' όλα, η ΔΕΠ έχει να κάνει με, όπως είπε και η κυρία Κατερίνα προηγουμένως, με το κομμάτι των ευρωδιαβιβαστών, με το κομμάτι του να μπορώ να διατηρήσω
Για να μπορέσω να ολοκληρώσω μια εργασία, πρέπει να διατηρήσω σε ένα βαθμό την προσοχή μου, να καταφέρω να κάνω μια σειρά από γνωστικές διαδικασίες στο μυαλό μου, προκειμένου σε ένα συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, όπως ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι τυπικός νευρολογικά, ενώ τα άτομα με ΕΔΕΠ είναι νευροδιαφορετικά, θα λέγαμε, να καταφέρει να ολοκληρώσει εγκαίρως την εργασία του. Βλέπουμε τώρα, ο πολύχρωμος άνθρωπος με την πιζάμα είναι ο ΔΕΠΗ. Είναι ο ΔΕΠΗ. Και τι του λέει τώρα? Του λέει τώρα, άντε έχω τώρα ως η ώρα 8 να τελειώσω την εργασία μου. Θα τώρα νομίζεις ότι εγώ θα σου πω να μην κάνεις την εργασία σου ποτέ. Και τώρα αμέσως λέει του σε αυτήν τη στιγμή, ας πούμε, μα τρώεις το εκείνο το πράγμα. Γιατί το τρώεις? Εμπαχεντικό. Συνέχεια συμβαίνει αυτό. Συνέχεια συμβαίνει, συνέχεια μιλά του. Μέσα στο μυαλό όλο αυτό. Και εδώ φεύγουμε το διαμέρισμα, λέει του, άντε έχω εσύ ώρα 8, έχεις πολλή ώρα να κάνεις την εργασία σου, άντε πάμε μια βόλτα. Μάλιστα. Ήθελα να ρωτήσω κάτι άλλο. Από την άλλη, όταν του αρέσει αυτό που κάνει, καλή ώρα το φιλμ που ήταν και προβολή στην Αγγλία με περγαμηνές και δοξαστικές θυράμβους και πυρεπαίνους κτλ. Όταν λοιπόν στον άνθρωπο που έχει διαταραχή ή συμπεριφορά ελλειμματικής προσοχής πετά, αυτό πώς γίνεται οι νευροδιαβιβαστές εκεί να λειτουργούν μια χαρά? Και όταν δεν του αρέσει κάτι να μην λειτουργούν. Διότι όταν τρώμε παγωτό, παίρνουμε ευχαρίστηση, σωστά. Παράγονται κάποιες άλλες ουσίες, οι οποίες εκείνη την ώρα μας προσφέρουν ευχαρίστηση. Την ώρα που κάνουμε κάτι το οποίο μας αρέσει, παράγονται κάποιες χημικές ουσίες, οι οποίες ακριβώς επειδή μας κάνουν να βιώνουμε τόσο όμορφα την εμπειρία μας, μετά θέλουμε να την επαναλάβουμε. Οπότε πολλές φορές τα άτομα με ΔΕΠΗ ακριβώς παρουσιάζουν συνοσηρότητα με χρήση ουσιών, γιατί ακριβώς εθίζονται πάρα πολύ εύκολα σε ουσίες. Άρα λοιπόν τείνουν να επαναλαμβάνουν συμπεριφορές οι οποίες τους προσφέρουν ευχαρίστηση. Το έχουν και αυτό. Άρα είναι πολύ σημαντικό να γίνει διάγνωση έγκαιρα. Ναι. Όσο πιο πρώιμα. Δηλαδή άτομα τα οποία μπορεί να είναι εθισμένα σε κάποια ουσία, πολύ πιθανόν να έχουν ΔΕΠΗ. Πολύ πιθανό. Εντάξει, αλλάζουν πολλά πράγματα με αυτό. Αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να γίνει όσο το δυνατόν πιο νωρίς, όσο το δυνατόν πιο πρώιμη διάγνωση, προκειμένου να αποφευχθούν τυχόν τραυματικές εμπειρίες στην πορεία του ατόμου, όπως η απόρριψη που μπορεί να βιώσει από συνομιλικούς του, το αίσθημα της ντροπής, του φόβου μέσα σε ένα σχολείο. Που... Και ειδικά όταν είσαι μικρός, δέχεσαι πολύ μπουλί. Ακριβώς, όταν διαφέρεις, όταν ξεχωρίζεις, πιθανόν να είσαι θύμα σχολικού εκφοβισμού. Οπότε ξεκινά ένας φαύλος κύκλος για ένα παιδί με ΔΕΠΗ. Οπότε για να αποφευχθούν αυτά, αλλά ταυτόχρονα και άλλου είδους διαταραχές που μπορεί να έρθουν στη συνέχεια, όπως οι αγχώδεις, οι διαταραχές της διάθεσης, η χρήση ουσιών, είναι καλό να γίνεται έτσι πρώιμα η διάγνωση, όσο το δυνατόν νωρίτερα. Πολύ, πολύ ωραία. Έχουμε την Άννα Χριστοδούλου που είναι η διευθύντρια, η πρόεδρος της στήριξης ανθρώπων με ΔΕΠΗ. Που είναι πολύ ωραίο που την έχουμε στην εκπομπή μας. Να την ακούσουμε. Κυρία Χριστοδούλου, γεια σας, καλή χρονιά σε εσάς. Κυρία Χριστοδούλου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν θέλετε να δώσετε τα στοιχεία τώρα στην παραγωγή. Ναι, θα τα δώσω τώρα. Ναι. Μην κλείσετε, θα τα περάσει η παραγωγή στην οθόνη. Γιατί εσείς, Κατερίνα μου, δεν το γνωρίζατε. Ότι υπήρχε αυτός ο σύνδεσμος στήριξης ανθρώπων με ΔΕΠΗ. Όχι, δεν το γνωρίζαμε. Και είσαι και γιατρός και είσαι... Ναι. Δηλαδή, είναι καλό τώρα που γίνονται αυτά, είναι καλό που βγήκε η κυρία Χριστοδούλου. Ναι. Πρέπει να πούμε ότι το θέμα ήρθε κοντά μας από τον ίδιο τον Κρίστοφερ. Ο ίδιος ο Κρίστοφερ σήκωσε τηλέφωνο και είπε: έκανα αυτή την ταινία, έχω αυτό το θέμα και θα ήθελα να το φέρω προς τα έξω. Και είπαμε βεβαίως να το δείξουμε και να το μοιραστείς μαζί μας, όπως το μοιράζεσαι και το εκτιμούμε πάρα πολύ, Κρίστοφερ. Γιατί πολλοί άνθρωποι το αποσιωπούν, να ξέρεις. Ναι, είναι κάτι
Εντάξει, είναι κάτι που δυσκολεύουν πάρα πολύ. Είναι σαν ταμπού ακόμα. Λίγο, πολλές φορές βρίσκω το πιο λίγο στην Αγγλία. Διότι εγώ ζω τώρα στην Αγγλία, είναι τόσο ταμπού προπαντός που εγώ πηγαίνω και σε καλλιτεχνικό πανεπιστήμιο. Ναι. Αλλά στην Κύπρο ακόμα βρίσκω το πάρα πολλά ταμπού. Και είναι από τους φίλους μου που δυσκολευτήκαν να μιλήσουν για αυτό το θέμα με τους γονείς τους, με τη γιαγιά τους και τον παππού τους, με τους φίλους τους. Είναι παραπάνω για εκείνους που έκαναμε την ταινία εμείς. Για να το καταλάβουμε μεγαλύτερα. Για να το καταλάβει όλος ο κόσμος. Ίσως πρέπει να έρθει σε επαφή ως άτομο, ως ομάδα, μαζί με την κυρία Άννα Χριστοδούλου και να προωθηθεί αυτή η ταινία. Αφού στόχος σας είναι να γίνει κατανοητό από τους γύρω-τριγύρω. Πρέπει να πω επίσης ότι χάρηκα πάρα πολύ που τηλεφώνησε τώρα η κυρία Άννα, διότι δεν ακούσα ξανά για έτσι. Όλο αυτό δεν ήξερα ότι υπήρχε εδώ στην Κύπρο αυτό το πράγμα και χαίρομαι πάρα πολύ που το ακούω. Όταν, Κατερίνα μου, ψαχνόσασταν και δεν ξέρατε τι συνέβαινε, τι... Τότε ακόμα που ήμασταν στο Λονδίνο, είχα μιλήσει με μία συνάδελφο μου, η οποία ήταν consultant ψυχίατρος. Και της ανάφερα τις ανησυχίες μου, τέλος πάντων. Και ακόμη και τότε, τώρα μιλούμε περίπου πριν 15 χρόνια, μου λέει, είσαι σίγουρη ότι θέλεις να τον στιγματίσεις? Σοβαρά. Ακόμη και τότε, ακόμη η ίδια η ψυχίατρος, παιδοψυχίατρος, διότι υπάρχει ακόμα δυστυχώς το στίγμα ότι υπάρχει μία ανομαλία, τέλος πάντων, στη ψυχική υγεία. Καταλήγει ίσως να είναι, άμα δεν γίνει έγκαιρη διάγνωση, άμα δεν γίνει το ένα, το άλλο. Αλλά, όταν σου λέει ο άλλος είσαι άτακτος από το πρωί μέχρι το βράδυ, είπε και η κυρία Δημητρίου, πολύ φυσικό. Ξαφνικά αισθάνεσαι χαμηλή αυτοεκτίμηση. Ναι, αλλά είναι πολύ σημαντικό να δούμε έτσι λίγο πιο μπροστά από αυτό το στίγμα για να καταλάβουμε ότι όπως κάποιος έχει πρόβλημα με την καρδία του, για παράδειγμα, ή με τα νεφρά του, κάποιος έχει ένα παρόμοιο πρόβλημα το με την ψυχική υγεία. Εγώ πάλι έχω, για να καταλήγει να είναι θετικό αυτό στους τομείς που επιλέγουν να επιδοθούν. Εγώ θεωρώ ότι η ιατρική κάνει θαύματα, η ψυχιατρική κάνει θαύματα, η νευροφυσική κάνει θαύματα στον αιώνα που ζούμε. Κάτι συμβαίνει στον εγκέφαλο αυτών των άνθρωπων που είναι κάτι πολύ όμορφο. Κυρία Δημητρίου. Κάτι πολύ μοναδικό. Εντάξει, άλλωστε ο εγκέφαλος νομίζω είναι το μόνο μυστήριο για το οποίο δεν είμαστε. Δεν τα γνωρίζουμε όλα. Άτε οι νευροδιαβιβαστές δεν λειτουργούν με τον τρόπο που λειτουργεί ο μέσος όρος. Ο Άινστάιν ήταν επίσης δυσλεξικός και νομίζω είχε και αυτός θέμα δέπη. Δηλαδή μιλούμε για τον Άινστάιν τώρα. Παρουσιάζει τις δικές του δυσκολίες, αλλά κατάφερε να διαπρέψει στο συγκεκριμένο. Γι' αυτό κάτι μου λέει ότι κάτι ιδιαίτερο συμβαίνει με τον εγκέφαλο. Μήπως επειδή ακριβώς το άτομο νιώθει ότι τα καταφέρνει, οπότε επειδή δεν το αφιερώνεται σε αυτό, έτσι καταφέρνει να το κάνει πάρα πολύ καλά. Γιατί ακριβώς αντλεί ευχαρίστηση, αλλά ταυτόχρονα νιώθει ότι είναι παραγωγικό. Κύριε Δημητρίου, δουλεύουν πάρα πολύ γρήγορα. Τους έχω ζήσει πάρα πολύ καλά. Κάνουν η συχνότητα τους εντάσεις που δεν πιάνει ο μέσος όρος και αυτό είναι ανεξήγητο. Σε έχω ζήσει. Πάμε σε δύο τηλεφωνικές. Ο Σταύρος και ο Μάριος. Πρώτα ο κύριος Σταύρος. Παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε και σε εσάς. Εντάξει, σίγουρα εξαρτάται από το φάσμα στο οποίο βρισκόμαστε, δηλαδή και από
τη συμπτωματολογία, ποια ακριβώς είναι η συμπτωματολογία και ταυτόχρονα η ένταση των συμπτωμάτων. Έχουμε δει στα παιδιά τα οποία λαμβάνουν φαρμακευτική αγωγή να μπορούν να συγκεντρώνονται πολύ καλύτερα, να μειώνεται η συμπτωματολογία της υπερκινητικότητας, παρορμητικότητας και έτσι και τα ίδια τα παιδιά να μπορούν να διαβάσουν στο χρόνο που πρέπει, να μπορούν να αποδίδουν καλύτερα στο σχολείο. Αλλά όπως είπαμε, είναι και το κομμάτι των παρεμβάσεων με σκοπό την εκμάθηση είτε στρατηγικών είτε τεχνικών που μπορούν τα ίδια τα παιδιά να μάθουν λίγο να αυτοδιαχειρίζονται τον εαυτό τους, να κάνουν πιο καλές. Να σας ρωτήσω κάτι, αυτό κάνει καλό σε σχέση με τους κανόνες της κοινωνίας, δηλαδή η φαρμακευτική αγωγή, ή δηλαδή σε κάνει να συγχρονίζεσαι με αυτό που είναι το πρέπει στην κοινωνία, δεν έχει να κάνει με τα πρέπει. Ή σου κάνει καλό εσένα που βοηθά το ίδιο το παιδί ουσιαστικά να μπορεί να εστιάσει την προσοχή του επαρκώς, να μπορέσει να διαβάσει, να μπορέσει να προσαρμοστεί καλύτερα μέσα στην τάξη και να παρακολουθήσει το μάθημα χωρίς να είναι διεγερμένο. Άρα ταυτόχρονα βελτιώνονται οι κοινωνικές του σχέσεις με τα άλλα παιδιά, γιατί ακριβώς δεν έχει έντονες εκδηλώσεις μέσα στην τάξη, δεν προσέχουν τα άλλα παιδιά. Περνά πιο απαρατήρητο το παιδί μέσα στην τάξη. Ευχαριστώ. Αλλά ταυτόχρονα ήθελα να σημειώσω κυρίως για το κομμάτι της διάγνωσης, ότι ανάλογα με το κομμάτι που θα γίνει έγκαιρα και στο χρόνο που πρέπει η διάγνωση, θα δει ο ειδικός που θα την κάνει, αν κρίνει απαραίτητο ή όχι η φαρμακευτική αγωγή. Ναι, τώρα, σε ό,τι αφορά πολιτεία, Υπουργείο Παιδείας και τα 2 χρόνια που ταλαιπωρήθηκε ο άνθρωπος, πρέπει να πούμε ότι δεν έχουμε εδώ τον ειδικό για να απαντήσει. Ίσως κάνουμε ένα πρόγραμμα, πάντως αξίζει να γίνει ένα πρόγραμμα. Κατερίνα, μου θες κάτι να προσθέσεις εμπειρικά σε αυτά που λέχθηκαν και από το παιδί, τον κύριο Σταύρο, που θριαμβεύει αυτή τη στιγμή, γιατί είναι μεγάλη ιστορία, για το διδακτορικό του μιλάμε, αλλά και για την ταλαιπωρία που έχουν υποστεί και ο κύριος Μάριος και ο Σταύρος. Δυστυχώς δεν είναι πολύ γνωστό ότι υπάρχει κάτι ή ένας σύνδεσμος που μπορεί να βοηθήσει. Και χαίρομαι που το βρήκαμε κι εμείς τώρα. Θα ήταν καλύτερα να το ξέραμε από πιο πριν. Αλλά το τι λέμε είναι κάλλιο αργά παρά ποτέ, τουλάχιστον να γίνει μία διάγνωση, και εγώ πιστεύω ότι η φαρμακευτική αγωγή σε πολλές περιπτώσεις... Θα ήταν η επόμενη μου ερώτηση. Πες μου λίγο. Είναι πολύ σημαντική σε αυτό το κομμάτι. Είμαι σίγουρη ότι θα συμφωνήσει και η Φωτεινή μαζί μου, διότι όπως είχαμε μιλήσει πριν, η διαταραχή που υπάρχει βασικά είναι έλλειψη των νευροδιαβιβαστών. Με τη φαρμακευτική αγωγή μπορούμε να αυξήσουμε την ποσότητα αυτών των νευροδιαβιβαστών στον εγκέφαλο, στα κομμάτια του εγκεφάλου. Ναι, αυτό συμβαίνει. Αυτό συμβαίνει. Δεν θέλω να πάω πιο βαθιά στην βιοχημία του. Όχι, δεν είναι ιατρικό το πρόγραμμα. Και καλή σου προαίρεση μέσα από την ιατρική που μπορείς να μας βοηθήσεις να το αντιληφθούμε. Βοηθά στο να κάνουμε έτσι ένα regulation και των emotions, πώς τα λέμε, των συναισθημάτων των παιδιών. Δηλαδή πολλές φορές... Άρα και στα παιδιά, δηλαδή... Και στα παιδιά, από 6 χρονών και πάνω, τουλάχιστον στην Αγγλία... Το έχω ψάξει, ναι, και τουλάχιστον στην Αγγλία... Δεν μιλάς ως ειδικός, μιλάς ως μητέρα γιατρός, η οποία το έχεις ψάξει. Ναι, δεν μιλώ ως ειδικός, όχι. Λοιπόν, ο Κρίστοφερ από την άλλη πλευρά, θέλεις να μας πεις εσύ πώς το τρενάρεις, πώς εκτός από το ταλέντο, από το χαρά να βρίσκεσαι στο δημιουργικό καλό σου κομμάτι, αυτά τα πολύ όμορφα πράγματα που φτιάχνεις και μοιράζεσαι, πώς το βιώνεις, φαρμακευτική αγωγή, στήριξη? Εγώ πρέπει να πω ότι είναι ένα μίξ από όλα. Εγώ τώρα
Παίρνω φάρμακα, πρέπει να πω ότι παίρνω φάρμακα για τη ΔΕΠΗ και βοηθούμε πάρα πολύ. Αλλά πρέπει επίσης να πω ότι δοκίμασα και 3-4 διαφορετικά είδη. Καλά το λέει, Κρίστοφερ μου, γιατί πρέπει ο κόσμος να το ξέρει αυτό το πράγμα, όσο του βρεις αυτό που σου ταιριάζει. Και μπορεί και να μου το πει και η μητέρα μου και η Φωτεινή, ότι διαφορετικά φάρμακα δουλεύουν πολλά διαφορετικά για τον κάθε άνθρωπο. Εγώ το ένα που παίρνω βοηθάμε εντελώς διαφορετικά από το άλλο. Και τούτον είναι το σημαντικό, είναι επίσης και οποιοδήποτε που το έχει να ξέρει τι παίρνει, τι είναι το σωστό για τον ίδιο. Πρέπει να τρέξω, μας έμειναν 2 λεπτά. Φωτεινή, είναι κληρονομικότητα? Και τι σχέση υπάρχει με τον αυτισμό? Υπάρχουν αυτές οι 2 ερωτήσεις. Παίζει ρόλο το κομμάτι της κληρονομικότητας. Δηλαδή υπάρχει μια σχέση ότι αν ένας γονέας έχει ΔΕΠΗ, τότε υπάρχει μια έτσι αυξημένη πιθανότητα, ένα 57% ποσοστό για να εμφανιστεί και στο παιδί. Αλλά όχι μόνο κληρονομικότητα, παιδιά. Όχι μόνο κληρονομικότητα, υπάρχει είναι γενετική κατά 80% η νόσος, αλλά το 20% παίζει ρόλο το περιβάλλον, προγεννητικές επιπλοκές, περιγεννητικές, μεταγεννητικές επιπλοκές. Π.χ. μια μητέρα η οποία κάνει καταχρήση αλκοόλ, μια μητέρα η οποία κάνει χρήση ουσιών, έχει περισσότερες πιθανότητες να αποκτήσει ένα παιδί με ΔΕΠΗ. Αυτισμός και ΔΕΠΗ. Υπάρχει συνοσυρότητα. Όπως υπάρχει συνοσυρότητα με άλλου τύπου διαταραχές, με ειδικές μαθησιακές, με την κατηγορία των ειδικών μαθησιακών διαταραχών, που είναι η πρώτη κατηγορία η οποία έχει συνοσυρότητα με τη ΔΕΠΗ. Άρα είπαμε ειδικές μαθησιακές διαταραχές, διαταραχές στο συναίσθημα, διαταραχές στο άγχος, αυτισμός, διαταραχή τικ. Υπάρχει συνοσυρότητα των 2 με τη ΔΕΠΗ. Μία λέξη. ΔΕΠΗ. Κρίστοφερ Παπαδόπουλε, για σένα. Τι λες στους ανθρώπους που έχουν παιδιά, που είναι ήδη, που συναστρέφονται με άτομα που έχουν το... Εγώ πρέπει να πω για οποιοδήποτε που το περνά, οποιοδήποτε που είναι γονιός που έχει παιδί που το περνά, είναι μια μεγάλη δυσκολία. Αλλά το σημαντικό είναι να μείνει ο άνθρωπος θετικός για αυτά τα πράγματα. Να ξέρει ότι κάπου εκεί μέσα, σε όλη τη δυσκολία, υπάρχει ένα πράγμα που είναι συνήθως αυτόν το παιδί, αυτός ο άνθρωπος πάρα πολύ καλό. Και άμα το έβρει, θα πετύχει πολλά. Κατερίνα μου. Εγώ θα ήθελα να πω ξανά για το στίγμα που υπάρχει με οποιαδήποτε φύση. Και αυτή την κουβέντα που σου είπε ο ειδικός, θέλεις να το στιγματίσεις. Μα θέλεις να στιγματίσεις το παιδί σου. Μάλιστα. Και μιλούμε για παιδοψυχίατρο που είπε αυτή την κουβέντα. Θα ήθελα να παροτρύνω όλους τους γονείς και όλα τα παιδιά που νομίζουν ότι οι γονείς τους μπορεί να έχουν. Διότι ξέρουμε ότι αν ένα παιδί έχει ΔΕΠΗ, υπάρχει ένα 25% πιθανότητα να έχει και ένας από τους γονείς. Σε εσάς υπάρχει, σε εσένα είσαι το σύζυγό σου? Μπορεί να έχουμε έτσι λίγο... Ναι. Κοίταξε, είναι πολύ ενδιαφέρον να το ανακαλύπτεις έστω και μεγαλύτερος. Και είναι καλό να το ανακαλύπτουμε και είναι αλήθεια, Φωτεινή, δεν είναι? Ναι, μπορεί να το υποψιάζεται ο καθένας. Ναι. Ας το ψάξουμε. Ας το ψάξουμε. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Νομίζω κλείσαμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κρίστοφερ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ και ευχαριστώ. Και είμαι σίγουρη ότι θα δούμε εργάρες από σένα στο μέλλον. Και προπαντός, Αλίδα μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για το invitation. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Μας έκανες πολύ κατανοητό όλο αυτό. Με τη βοήθεια της Φωτεινής και της μητέρας σου. Να είστε καλά, και του κόσμου μας πήρε τηλέφωνο και είπε τις εμπειρίες του και τις μαρτυρίες του. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια.